Γεια σας, ονομάζομαι Φλόρης, είμαι απόφοιτος του Διπλώματος Ξενοδοχειακής Διοίκησης στο Κολέγιο Ακαδέμια και τα τελευταία 8 χρόνια εργάζομαι στο ξενοδοχείο Sunwing στην Αγία Νάπου. Πιστεύω ότι το δίπλωμα έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο από την ανέλυξη μου ως σερβιτόρος σε υπεύθυνος εστιατορίου. Αυτό γιατί μέσα από τα μαθήματα έμαθα περισσότερα πράγματα σχετικά με τη διαχείριση του προσωπικού, με την κοστολόγηση εσόδων και εξόδων ενός εστιατορίου και την καλύτερη διαχείριση του στόκ. Εκτός από το ότι είναι απαραίτητο να έχεις ένα δίπλωμα για να ανελιχθείς στη ξενοδοχειακή βιομηχανία, ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που προσφέρει το Ακαδέμια είναι η δικτύωση με σημαντικά στελέχη της ξενοδοχειακής βιομηχανίας, καθώς και με διάφορους συνδέσμους όπως ο σύνδεσμος των ξενοδόχων και ο σύνδεσμος των bartenders. Επίσης, μέσα από το Κολέγιο Ακαδέμια μπορείς να βρεις πολλές ευκαιρίες καριέρας και ένα από τα πιο σημαντικά προτερήματα του Κολεγίου Ακαδέμια είναι οι εξαιρετικοί καθηγητές και η προσέγγιση τους προς τους φοιτητές.